Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Όπως βλέπετε, για το συγκεκριμένο βίντεο έχουμε κάνει αλλαγές. Έχουμε έρθει στην άλλη πλευρά του σπιτιού, τέλος πάντων. Και πείτε μου άμα σας αρέσει αυτό εδώ πέρα το background, έτσι, για μία αλλαγή. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε κάτι λίγο διαφορετικό. Αν θυμάστε, πριν από κάποιες εβδομάδες είχαμε κάνει ένα βίντεο με τους 10 πιο πολυσυζητημένους μύθους γύρω από τα φυτά, οι οποίοι φυσικά είναι απλά μύθοι. Τι λέτε λοιπόν σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο να μιλήσουμε για 5 μύθους, οι οποίοι όμως όντως είναι αλήθεια. Μύθος νούμερο 1 και πάρα πολύ διαδεδομένος. Όταν μιλάς στα φυτά, μεγαλώνουν πολύ πιο γρήγορα. Το οποίο όντως ισχύει. Και είναι λίγο παράξενο, γιατί με το μυαλό μας έχουμε την εντύπωση ότι ο αέρας είναι παντού γύρω μας. Οπότε παντού στον αέρα υπάρχει διοξείδιο του άνθρακα. Οπότε τα φυτά απλά απορροφούν το διοξείδιο του άνθρακα για να κάνουν τη διαδικασία της φωτοσύνθεσης. Όμως στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ δύσκολο για τα φυτά να μπορέσουν να εντοπίσουν και να απορροφήσουν το διοξείδιο του άνθρακα. Διότι ο αέρας που υπάρχει γύρω από τα φύλλα, καθώς το φυτό απορροφάει το διοξείδιο του άνθρακα, το διοξείδιο του άνθρακα μειώνεται. Οπότε μετά από ένα σημείο πλέον εκείνος ο αέρας γύρω από το φύλλο δεν έχει άλλο διοξείδιο του άνθρακα. Και γι' αυτόν τον λόγο τα φυτά χρειάζονται πάρα πολύ τον αέρα, την κίνηση του αέρα. Γι' αυτό σας έχω πει και εγώ πολλές φορές ότι τα φυτά μέσα στο σπίτι πρέπει να αερίζονται, έτσι ώστε να ανανεώνεται ο αέρας ο οποίος βρίσκεται γύρω από το φυτό. Όταν λοιπόν μιλάμε στα φυτά, τους δίνουμε αυτόματα τεράστιες ποσότητες διοξιδίου του άνθρακα, γιατί από την ομιλία μας βγαίνει διοξίδιο του άνθρακα. Οπότε κυριολεκτικά ταΐζουμε τα φυτά με αυτό που πραγματικά θέλουν. Έτσι λοιπόν μπορούν να απορροφήσουν το διοξείδιο του άνθρακα σε μεγάλες ποσότητες και να έχουν έτσι μια ανάπτυξη. Είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο και έχω ακούσει και θυμάμαι πολύ συγκεκριμένα ως παιδί που μου έλεγε ένας συμμαθητής μου ότι ο παππούς του μίλαγε σε μια τρενταφυλλιά και την επόμενη μέρα έβγαλε μπουμπούκια. Σίγουρα δεν είναι τόσο άμεσο, αλλά σίγουρα μπορούμε να δώσουμε στα φυτά από την ομιλία μας λίγο παραπάνω διοξείδιο του άνθρακα. Μύθος νούμερο 2. Τα φυτά κοιμούνται. Γενικά έχουμε μια πολύ έντονη τάση ως άνθρωποι να χρησιμοποιούμε ρήματα τα οποία χρησιμοποιούμε για εμάς ή για τα ζώα και στα φυτά. Το τρώω, το κοιμάμαι, το βλέπω, το ακούω, το νιώθω και όλα αυτά. Τα φυτά τα κάνουν όλα αυτά, αλλά όχι ακριβώς με την έννοια την οποία εμείς εννοούμε για αυτό το ρήμα το οποίο χρησιμοποιούμε. Τα φυτά κοιμούνται το βράδυ, όχι όμως όλα τα φυτά. Δεν εννοούμε ότι κοιμούνται όπως κοιμόμαστε εμείς ή τα ζώα, εννοούμε ότι απλά τύπου ξεκουράζονται. Τα περισσότερα φυτά τα οποία φωτοσυνθέτουν με τον ήλιο το πρωί, όταν πέφτει η νύχτα, κλείνουν τα στομάτια τα οποία βρίσκονται στα φύλλα, σταματούν να κάνουν τη διαδικασία της φωτοσύνθεσης, οπότε θεωρούμε ότι εκείνη τη στιγμή ξεκουράζονται και σταματούν να κάνουν αυτή την πολύ δύσκολη διαδικασία. Οπότε κάπως ισχύει το κοιμούνται και ξεκουράζονται, όχι σίγουρα πάλι με την έννοια την οποία εννοούμε εμείς, απλά εννοούμε το ότι ρίχνουν τους ρυθμούς τους και χαλαρώνουν, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή, τις στιγμές, τις ώρες της νύχτας. Μικρή παρένθεση, αυτό δεν το κάνουν όλα τα φυτά. Θα μιλήσουμε κάποια στιγμή για αυτό το κομμάτι, αλλά είναι κάποια φυτά τα οποία είναι πιο ενεργά το βράδυ από ό,τι το πρωί. Μύθος νούμερο 3. Η μουσική βοηθάει στην ανάπτυξη των φυτών και έχουν γίνει τόσα πολλά πειράματα γύρω από τη μουσική και τα φυτά. Έχουν γίνει ακόμα και πειράματα για το είδος της μουσικής το οποίο βοηθάει περισσότερο τα φυτά και είναι κλασική. Ισχύει ότι η μουσική, ο ήχος είναι δονήσεις.
Έχει παρατηρηθεί λοιπόν ότι ανάλογα με τον τύπο των δονήσεων, το νερό κινείται με διαφορετικό τρόπο. Αυτό ισχύει και σε εμάς και ισχύει και γενικά στο περιβάλλον. Μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά πειράματα γι' αυτό, παρένθεση. Μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά πειράματα γύρω από το νερό και τη σύσταση του νερού και τις δονήσεις και τον ήχο κτλ. Αλλά έχει λοιπόν παρατηρηθεί ότι όταν τα φυτά, ας πούμε, ακούνε κλασική μουσική, οι δονήσεις οι οποίες προκαλούνται από τον ήχο, αυτό που κάνουν είναι ότι βοηθούν το νερό να κινείται πιο ομαλά, πιο καλά μέσα στο φυτό, οπότε κατ' επέκταση διάφορες θρεπτικές ουσίες κινούνται πιο ομαλά και πιο όμορφα μέσα στο φυτό, οπότε το φυτό έχει την ικανότητα να διανέμει καλύτερα τα θρεπτικά του συστατικά και να μπορεί να μεγαλώνει πιο ομοιόμορφα, πιο γρήγορα και πιο όμορφα, πιο ικανοποιητικά, ας πούμε. Αν θυμάμαι καλά, είχαν κάνει τέτοιο. Θυμάστε κάποτε που στην τηλεόραση πεζότανε το Mythbusters? Αυτοί οι δύο οι τύποι είχαν κάνει, αν θυμάμαι καλά, πείραμα με μπιζέλια, φασόλια, και είχαν μικρά θερμοκήπια που σε κάθε θερμοκήπιο πεζόταν και διαφορετική μουσική, και είχαν, αν δεν κάνω λάθος, παρατηρήσει ότι όντως η κλασική μουσική βοηθάει τα φυτά να αναπτυχθούν πιο γρήγορα. Είναι πάρα πολύ όμορφο, μπορείτε να ψάξετε και να το βρείτε. Είναι πάρα πολύ ωραίο να βλέπεις όλη αυτή τη διαδικασία. Μύθος νούμερο 4. Τα φυτά τσακώνονται μεταξύ τους. Και αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη πραγματικότητα. Τα φυτά τσακώνονται για πάρα πολλούς λόγους μεταξύ τους, ειδικά έξω στη φύση. Τα φυτά τσακώνονται για το νερό, τσακώνονται για τα θρεπτικά στοιχεία, τσακώνονται για το φως, τσακώνονται για τον χώρο. Όταν ζουν όλα αυτά τα φυτά μεταξύ τους, αναγκαστικά πρέπει να παλέψουν μεταξύ τους για το ποιο θα επιβιώσει, όπως γίνεται και στην φύση και με τα ζώα και με όλα. Ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο εγώ το έμαθα στην σχολή τότε και ήταν πάρα πολύ έτσι wow, είναι το παράδειγμα της καρυδιάς. Οι καρυδιές είναι υπέροχα δέντρα. Κάποια στιγμή θα κάνουμε διάφορα βίντεο έτσι για τα δικά μας τα φυτά, τα κοντινά μας φυτά, τα οποία έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες. Η καρυδιά λοιπόν έχει την ικανότητα από τις ρίζες της να παράγει ένα δηλητήριο, το οποίο ονομάζεται γιουγλώνη, η οποία γιουγλώνη αυτό που κάνει είναι ότι καταστρέφει πάρα πολλά φυτά. Είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο κοντά σε καρυδιές να μην αναπτύσσονται εύκολα άλλα φυτά ή να είναι κάπως έτσι καχεκτικά. Υπάρχουν φυτά τα οποία είναι πάρα πολύ ανθεκτικά, όπως είναι το σιτάρι, αν δεν κάνω λάθος, και ακόμα και το απλό, το χορτάρι, το γρασίδι τύπου. Υπάρχουν όμως και φυτά τα οποία δεν μπορούν με τίποτα να επιβιώσουν δίπλα στις καρυδιές ή είναι πάρα πολύ καχεκτικά, όπως ας πούμε είναι οι μυλιές. Αυτό συμβαίνει γιατί οι καρυδιές παράγουν αυτή την ουσία ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν, να αποκόψουν το οτιδήποτε άλλο γύρω τους μπορεί να τους πάρει θρεπτικά στοιχεία, νερό, ακόμα και το φως. Οπότε είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο στη φύση τα φυτά να παλεύουν για την επιβίωση. Όπως ακόμα και τα φυτά τα οποία αναρριχώνται επάνω σε δέντρα για να μπορέσουν να φτάσουν όσο πιο ψηλά γίνεται για να μπορέσουν να βρουν το φως. Είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο και αν το καλοσκεφτείτε, έχουμε πολλά τέτοια φυτά μέσα στο σπίτι μας. Όλα τα επιπρέμνου, σχεδόν όλα τα φυλλόδεντρα είναι φυτά τα οποία έξω στη φύση, στο φυσικό τους περιβάλλον, παλεύουν καθημερινά να ανέβουν όσο πιο ψηλά γίνεται για να μπορέσουν να βρουν φως. Μύθος νούμερο 5 και τελευταίος για σήμερα. Κάποια φυτά αντιδρούν στο άγγιγμα. Και αυτό επίσης ισχύει. Πολύ μεγάλο τρανό παράδειγμα είναι η μιμόζα πούντικα, που είναι το κλασικό, το φυτό που ξέρουμε όλοι, το μιμουάπτου, που μόλις αγγίσουμε τα φυλαράκια ξαφνικά, αυτά ξεκινάνε και κλείνουν. Αυτό γίνεται για διάφορους λόγους. Το φυτό κυρίως το κάνει για να μπορέσει να αμυνθεί προς στα φυτοφάγα ζώα, έτσι ώστε να μην το φάνε, και επίσης πολλές φορές τα φυτά έχουν και μια άλλη ικανότητα στο άγγιγμα ή όταν αισθάνεται ένα φυτό ότι το τρώει κάποιο έντομο,
έχουν την ικανότητα να σκληραίνουν κάπως την εφημενίδα, να σκληραίνουν κάπως δηλαδή την εξωτερική επιφάνεια των φύλων, έτσι ώστε να γίνει πιο δύσκολο για τα έντομα να φάνε το φύλλο. Αυτοί είναι διάφοροι μηχανισμοί έτσι ώστε τα φυτά να μπορέσουν να επιβιώσουν στη φύση. Ένα άλλο φυτό το οποίο αντιδράει στο άγγιγμα είναι η μυγοπαγίδα. Όλοι ξέρετε τι είναι η μυγοπαγίδα, το flytrap. Η μυγοπαγίδα, έτσι όπως είναι ανοιχτό το στόμα, ας το πούμε, στην κάθε πλευρά του στόματος έχει 3 τριχίτσες. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι αν το φυτό κάθε φορά που αγγιζόταν έκλεινε αυτόματα, τότε θα έχανε πάρα πολύ ενέργεια. Οπότε το φυτό αυτό έχει την ικανότητα όταν ένα έντομο αγγίζει μία τριχούλα να ξεκινάει και να μετράει ένα ρολόι. Αν μέσα σε αυτή τη διάρκεια του ρολογιού αυτού τότε ακουμπήσει το έντομο μια ακόμα τριχούλα, τότε η παγίδα κλείνει. Αλλιώς το φυτό θα έχανε πάρα πολύ ενέργεια αν ας πούμε έπεφτε ένα φύλλο και κουμπούσε έτσι το στόμα. Όλα αυτά έχουν μελετηθεί και έχει φανεί ότι τα φυτά έχουν υπέροχες ικανότητες και σίγουρα τα φυτά μπορούν να αντιδράσουν στο άγγιγμα, όχι απαραίτητα γιατί αισθάνονται το άγγιγμα με την έννοια που το λέμε εμείς, αλλά γιατί αισθάνονται ίσως κάποια πίεση ή γιατί χαλάει η δομή εκείνη τη στιγμή που έχει το νερό μέσα στα φυτά. Δεν μου είναι πάρα πολύ εύκολο να σας το εξηγήσω, ίσως και εγώ χαλάω κάποιες λέξεις πάνω σε αυτό, αλλά ναι, τα φυτά μπορούν να αντιδράσουν πολλές φορές στο άγγιγμα. Αυτά λοιπόν για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Είναι πάρα πολύ ωραίο για μένα να ψάχνω τέτοια πράγματα για τα φυτά και έχω τόσες πολλές ιδέες για βίντεο, πραγματικά, απλά θέλω να ξέρετε ότι δεν έχω τον κατάλληλο χρόνο να εξελίσω τα βίντεο που θέλω να εξελίσω, αλλά κάποια στιγμή φαντάζομαι ότι θα γίνει. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια άλλους μύθους που εσείς έχετε ακούσει ή έτσι τρελά πράγματα για τα φυτά και ίσως μπορέσουμε σε άλλα βίντεο να τα αναλύσουμε περισσότερο. Αυτά λοιπόν για μένα σήμερα. Ελπίζω να σας κράτησα καλή παρέα και ελπίζω να μάθατε κάτι. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!